Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε ξανά τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, διδάκτορα του Πανεπιστημίου της Γενέβης. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε πολύ που είστε ξανά εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, κυρία Αργύρη. Καλησπερίζω τους τηλεθεατές μας. Την προηγούμενη φορά που βρεθήκατε εδώ, ξεκινήσαμε και συζητήσαμε αρκετά για το φαινόμενο walk με αφορμή τότε τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι και συζητούσαμε το κατά πόσο έχει αλώσει τον δυτικό πολιτισμό. Το κλίμα φαίνεται έκτοτε, μόλις λίγους μήνες μετά, να αντιστράφηκε μετά το εκλογικό αποτέλεσμα στις ΗΠΑ, όπου βλέπουμε να αντιστρέφονται και πολλές απόψεις και στάσεις επίσημες απέναντι στην walk κουλτούρα. Θεωρείτε ότι έχει παρέλθει αυτό και αν ναι, πού στρέφεται η Δύση, ποια είναι η νέα πολιτισμική ταυτότητα που πρέπει να αρχίσουμε να συνηθίζουμε? Κοιτάξτε, το walk δεν ήταν ποτέ πλειοψηφικό κίνημα. Εξέφραζε μεμονωμένες συγκεκριμένες ομάδες ανθρώπων. Η μεγάλη μάζα του πληθυσμού παρέμεινε μακριά από αυτό. Αυτό που επέτυχε το walk στην αρχική του φάση ήταν να καταστήσει αυτονόητα ορισμένα δικαιώματα ανθρώπων με ιδιαιτερότητες. Αλλά από ένα σημείο και έπειτα εξελίχθηκε σε ένα ακραίο κίνημα με ολοκληρωτικά χαρακτηριστικά. Προσπάθησε να επιβάλλει λογοκρισία, να φημώσει την αντίθετη άποψη, να καταστεί, ας πούμε, η κυρίαρχη ατζέντα στο δυτικό κόσμο, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να προκαλέσει μεγάλες αντιδράσεις. Θεωρώ ότι είναι μία από τις βασικές αιτίες της νίκης του Ντόναλντ Τραμπ στην Αμερική. Και στην ουσία αυτό που έχει γίνει αυτή τη στιγμή είναι ότι το εκρεμές διανύθηκε πλήρως από την ατζέντα walk και τώρα κινούμεθα προς την αντίθετη κατεύθυνση. Δηλαδή, έχουμε φύγει πια από το σημείο της απόλυτης έξαρσης του walk και κινούμεθα σε μια κατάσταση όπου θα παραμείνουν κάποια στοιχεία, αλλά το walk θα εξαφανιστεί. Δηλαδή, ως κίνημα και ως πρωταρχικό μέλημα, ας πούμε, των δυτικών κοινωνιών ή τουλάχιστον των ελίτ των δυτικών κοινωνιών, το walk έχει ήδη παρέλθει και αποτελεί παρελθόν. Νομίζω ότι αυτό που είναι το μεγάλο πρόβλημα των δυτικών κοινωνιών, των ευρωπαϊκών, της αμερικανικής κοινωνίας, είναι η διατήρηση, η διάσωση της ταυτότητας, του πολιτισμού, των αξιών, του έθνους, της παράδοσης. Δηλαδή, οι κοινωνίες αυτές του δυτικού κόσμου να διατηρηθούν ως αυτό που είναι, να μην μεταλλαχθούν σε κάτι άλλο. Διότι αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή, κυρίως με την μαζική μετανάστευση, αλλά όχι μόνο με αυτή, είναι ότι οι κοινωνίες αυτές χάνουν την εικόνα που είχαν επί αιώνες και εξελίσσονται σε κάτι το οποίο, αν θέλετε, είναι πολύ δυσάρεστο για τους πολίτες τους. Διότι ένας πολίτης, ένας άνθρωπος που κατοικεί σε μια πολιτισμένη χώρα, ο πολίτης μιας δημοκρατίας πατάει πάνω σε κάποιες σταθερές. Αυτές οι σταθερές είναι, ας πούμε, τα ανθρώπινα δικαιώματα, είναι ο πατριωτισμός, είναι η ελευθερία του λόγου, είναι η εθνική συνείδηση, είναι η κοινωνική συνοχή, είναι η ελεύθερη οικονομία. Αυτοί είναι οι πυλώνες του δυτικού κόσμου. Αυτά όλα έχουν διακυβευθεί από την αλλίωση που προκαλείται τόσο από τη συμπεριφορά των ελίτ, οι οποίες έχουν εγκαταλείψει την παραδοσιακή του στάση και εξελίσσονται σε ελίτ που προσπαθούν να ελέγξουν τη συνείδηση των πολιτών και να την καταστήσουν ομοιόμορφη, δηλαδή να φύγουν από αυτό που ήταν παραδοσιακά ο δυτικός κόσμος τις τελευταίες δεκαετίες, δηλαδή την περίοδο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και να οδηγήσουν το δυτικό κόσμο σε μια νέα κατάσταση ομοιομορφίας, απουσίας κριτικής σκέψης, αποδόμησης της κλασικής παιδείας που είναι το θεμέλιο του δυτικού κόσμου, δηλαδή ο δυτικός κόσμος να γίνει κάτι άλλο. Και σε αυτό βέβαια συντελεί και η μαζική μετανάστευση, διότι με τη μαζική μετανάστευση έρχονται ομάδες ανθρώπων, κυρίως από την Αφρική και την Ασία, οι οποίες έχουν μαζί τους έναν καθόλου σεβαστό πολιτισμό, που δεν είναι όμως ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, είναι κάτι άλλο. Δεν συμμερίζονται τις δυτικές αξίες, δεν συμμερίζονται, ας πούμε, την ισότητα ανδρών γυναικών ή την ελευθερία του διαλόγου. Αυτά δεν υπάρχουν. Επομένως, αυτές οι κοινότητες ανθρώπων, αρνούμενες να αφομοιώσουν τα ήθη και τα έθιμα και τον τρόπο λειτουργίας της δυτικής κοινωνίας, δημιουργούν παράλληλες κοινωνίες και αυτό διαρριγνύει την κοινωνική συνοχή και προκαλεί τεράστια
προβλήματα εσωτερικών συγκρούσεων και αυτά όλα τελικά καταλήγουν σε μια δυσφορία του μέσου Ευρωπαίου, του μέσου Αμερικανού και η δυσφορία αυτή εκφράζεται σε συγκεκριμένες πολιτικές συμπεριφορές με κορυφαία την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Πριν πάμε στις πολιτικές επιλογές των δυτικών κοινωνιών, είχατε πει πρόσφατα στο θέμα που μόλις συζητούσαμε σε συνέντευξή σας ότι αυτή η τάση χειλοποίησης πολεμάει όλα τα ταυτοτικά στοιχεία του ανθρώπου, του δυτικού εμπροκειμένου ανθρώπου. Τι δύναμη έχει η ταυτότητα του ανθρώπου ώστε να πρέπει να πολεμηθεί? Κοιτάξτε, νομίζω ότι ο τελικός στόχος αυτών των περιορισμένων μειοψηφικών κύκλων που εκφράζουν την παγκοσμιοποίηση, την ατζέντα woke κτλ. Είναι όλη η ανθρωπότητα να μεταβληθεί σε έναν ανθρώπινο πολτό χωρίς χαρακτηριστικά. Δηλαδή οι άνθρωποι να μην έχουν μία ταυτότητα που θα τους διαφοροποιεί. Ποια είναι τα στοιχεία που διαφοροποιούν τους ανθρώπους? Είναι η γλώσσα, η θρησκεία, η συνείδηση, η ιστορία, δηλαδή όλα αυτά τα στοιχεία που συγκροτούν αυτό που λέμε εθνική ταυτότητα και τα οποία δυσκολεύουν τη χειραγώγηση και τον έλεγχο των μαζών. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει ισχυρή ταυτότητα δεν χειραγωγείται. Δεν καθίσταται αντικείμενο μιας απρόσωπης εξουσίας. Δεν καθίσταται, ας πούμε, χειραγωγούμενος καταναλωτής. Αυτά λοιπόν είναι προβλήματα για τα κέντρα που επιδιώκουν τον πλήρη έλεγχο της κοινής γνώμης. Θεωρείτε ότι εμείς ως κοινή γνώμη έχουμε επίγνωση της δύναμης που μας δίνει η ταυτότητά μας? Όχι. Γι' αυτό και μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν είχαμε πολεμήσει όσο έπρεπε. Νομίζω όμως ότι το τελευταίο καιρό έχει αρχίσει να γίνεται κατανοητό και συνειδητό. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η μεγάλη αντίδραση που εκφράζεται σήμερα στον δυτικό κόσμο και γι' αυτό και υπάρχει η ραγδαία άνοδος των λεγόμενων ταυτοτικών κομμάτων, τα οποία δεν είναι ακροδεξιά κόμματα, δεν αμφισβητούν τη δημοκρατία. Τουναντίον προσπαθούν να την κατοχυρώσουν, διότι η δημοκρατία πατάει πάντοτε σε κάποιο έθνος. Δεν μπορεί να υπάρχει δημοκρατία σε μια παγκόσμια μάζα χειραγωγούμενη και καθοδηγούμενη. Η δημοκρατία είναι η πολιτική έκφραση ενός έθνους, μιας κοινωνίας που έχει ισχυρούς μηχανισμούς συνοχής, που έχει κοινή ταυτότητα, που έχει κοινά χαρακτηριστικά, που τη διαφοροποιούν από άλλες κοινωνίες. Μόνον έτσι μπορεί να λειτουργήσει με συνοχή μια ανθρώπινη κοινότητα. Αυτά λοιπόν ενοχλούν, κατεβλήθη προσπάθεια να αποδομηθούν και η προσπάθεια αυτή έπεσε πάνω σε έναν τοίχο και ο τοίχος είναι η άρνηση των κοινωνιών να δεχθούν την εξαέρωση των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών τους. Σε επίπεδο πολιτικό και ηγεσιών, όπως είπατε και εσείς, μαζί με την woke ατζέντα που υπερπροβλήθηκε, το μεταναστευτικό και οι οικονομικοί λόγοι ήταν αυτοί που όθησαν τον κόσμο να ψηφίσει Τραμπ με αποτέλεσμα την εκλογή του. Με συγχωρείτε, πράγμα που πολλοί χαρακτήρισαν ως μία έξοδο από το λίθαργο για την αμερικανική κοινωνία. Μία τέτοια τάση βλέπουμε και σε επιμέρους μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ταυτόχρονα όμως βλέπουμε τα δύο πιο μεγάλα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να βρίσκονται σήμερα ταυτόχρονα σε μία πολιτική κρίση. Για την Ευρώπη, για αυτό το κομμάτι της Δύσης, ποια είναι η εκτίμησή σας, πώς θα εξελιχθεί ως σύνολο και ως μέρη στο άμεσο μέλλον, και το αποτέλεσμα φυσικά είναι το εμείς τι πρέπει να κάνουμε με αυτά τα δεδομένα? Κοιτάξτε, ταξιδεύω εδώ και πολλές δεκαετίες, σχεδόν εδώ και μισό αιώνα στην Ευρώπη. Και θυμάμαι την Ευρώπη πώς ήταν το 1970, ας πούμε. Έχουν περάσει από τότε σχεδόν 60 χρόνια. Δεν έχει καμία σχέση η Αγγλία, η Γαλλία και η Γερμανία της εποχής εκείνης με τις σημερινές αντίστοιχες εικόνες των χωρών αυτών. Καταρχήν, δεν είναι πια ευρωπαϊκές χώρες από πλευράς πληθυσμού αλλά και κοινωνικής συμπεριφοράς. Δηλαδή, πηγαίνει κανείς στο Παρίσι και δεν είναι μόνο ότι δεν βλέπει πια Γάλλους παρά μόνο σε ένα ποσοστό, ας πούμε, της τάξης του 40-50%, αλλά βλέπει και ότι η κοινωνία αυτή λειτουργεί με άλλο τρόπο. Η συμπεριφορά των ανθρώπων, ο τρόπος που οδηγούν, ο τρόπος που συναλλάσσονται, έχει τριτοκοσμικοποιηθεί.
θυμίζει κάτι άλλο, δεν θυμίζει πια τη Γαλλία. Με τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά της όπως αποκρισταλώθηκαν μετά από αιώνες εξέλιξης. Το ίδιο και στη Γερμανία. Το ίδιο και στην Αγγλία. Το ίδιο και στην Αυστρία. Και τα λοιπά. Επομένως, αυτή η εικόνα, δηλαδή η κατάλυση της ταυτότητας των χωρών αυτών, ήταν απολύτως βέβαιο ότι θα έφερνε προβλήματα όχι μόνο κοινωνικής συνοχής, όχι μόνο της λειτουργίας σε επίπεδο κοινωνίας, αλλά και προβλήματα σε επίπεδο κράτους και οικονομίας. Δεν μπορεί μια χώρα η οποία αποτελείται από κατακερματισμένες ομάδες που δεν επικοινωνούν μεταξύ τους να συνεχίσει να λειτουργεί για πολύ ως χώρα. Δεν είναι δυνατόν μια χώρα η οποία βάδιζε μέχρι τώρα με επιτυχία, ας πούμε, επί αιώνες, παρά τις ρήξεις που επήλθαν με τους δύο παγκοσμίους πολέμους, πάντως η πορεία της Δυτικής Ευρώπης στον χρόνο, στην ουσία και η άνοδος της Δυτικής Ευρώπης ξεκινάει με την αναγέννηση, περνάει από τη βιομηχανική επανάσταση, το διαφωτισμό, τη δημιουργία της νεότερης αστικής κοινωνίας, έτσι, χώρες με τεχνολογική παράδοση, χώρες με πνευματική παράδοση σπουδαία. Αυτές οι χώρες λοιπόν βραχικυκλώθηκαν με όλους αυτούς τους παράγοντες που έχουμε προαναφέρει, έτσι, το κίνημα walk, την πολυπολιτισμικότητα, έτσι, τη φενάκη της πολυπολιτισμικότητας, βραχικυκλώθηκαν και έπαψαν να λειτουργούν. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει μια προσπάθεια σε επίπεδο λαού ψηφοφόρων να ξαναβρούν αυτές οι χώρες στον εαυτό τους, αλλά αυτή η προσπάθεια αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο αρχικό της στάδιο, εκφράζεται πολλές φορές με σπασμωδικό τρόπο, δηλαδή στην Αγγλία έγινε μια εξέγερση απίστευτη δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων εναντίον της κυβέρνησης, επειδή κάποιοι μετανάστες προκάλεσαν προβλήματα και υπήρξε μια αντίδραση σε αυτό. Η κυβέρνηση του Στάρμερ έβγαλε την αστυνομία να συλλάβει χιλιάδες ανθρώπους, δηλαδή πραγματικά μια κατάσταση εκτός ελέγχου. Στη Γαλλία αυτό κατά κάποιο τρόπο οδήγησε σε μια τεράστια πόλωση μεταξύ της αριστεράς και της ακροδεξιάς της Λεπέν, που δεν είναι πια μια ακροδεξιά. Νομίζω ότι θυμίζει μια συντηρητική δεξιά παλαιού τύπου, ας πούμε. Δεν αμφισβητεί η Λεπέν ούτε τη δημοκρατία, ούτε τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Στην Γερμανία εκφράστηκε με το ταυτοτικό κόμμα AfD, το οποίο βασικά έχει στην κορφή της ατζέντας του την ανακοπή της μετανάστευσης. Δηλαδή, στην Ιταλία ανήλθε στην εξουσία η Μελώνη, η οποία έχει μεν ακροδεξιά προέλευση, αλλά δεν είναι επουδενή λόγω ακροδεξιά αυτή τη στιγμή κτλ. Άρα, βλέπετε ότι υπάρχει ένα μείγμα κοινωνικής αναταραχής, πολιτικής πόλωσης, ανόδου ακροδεξιών κομμάτων ή πρώην ακροδεξιών κομμάτων, ανόδου ταυτοτικών κομμάτων, που δεν είναι ακροδεξιά, επουδενή λόγο. Λοιπόν, αυτή είναι μια μεταβατική κατάσταση, η οποία στην ουσία οδηγεί σε μια νέα εικόνα πολιτική, στην οποία θα κυριαρχήσουν τα ταυτοτικά κόμματα, οι πολιτικές δυνάμεις που θα εκφράζουν την εθνική διάσταση των κρατών της Ευρώπης, χωρίς την οποία τα κράτη δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Αυτό αντικατοπτρίζεται στην Ελλάδα, δηλαδή βλέπετε ένα τέτοιο σκηνικό να μεταφέρεται εδώ και γενικότερα από αυτό που γίνεται γύρω μας στον δυτικό κόσμο, στον ευρωπαϊκό και στην Αμερική. Τι πρέπει να κρατήσουμε εμείς, γιατί δεν είμαστε απλώς μια χώρα της Δύσης, είμαστε το σύνορο της Ανατολής και της Δύσης. Κοιτάξτε, το τι πρέπει είναι θέμα προσωπικής άποψης ή πολιτικής αντίληψης ή ιδεολογίας. Ας ξεκινήσουμε, πριν πούμε το κατά τη γνώμη μου τι πρέπει, εφόσον μου ζητάτε τη δική μου τη γνώμη, να σας πω τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτό που γίνεται είναι ότι στην ηγεσία του κυβερνώντος κόμματος, που είναι στην ουσία και το μόνο κόμμα που επιβίωσε από τη φοβερή δεκαετία που περάσαμε, όπου στην ουσία διαλύθηκαν όλες οι πολιτικές δυνάμεις, αυτό είναι το μόνο κόμμα που επιβίωσε, η Νέα Δημοκρατία δηλαδή, έτσι. Σε αυτό το κόμμα λοιπόν έχει εγκατασταθεί μια ηγεσία ξένη προς το ίδιο στο κόμμα, η οποία δεν ασπάζεται τις βασικές αρχές του μέσου μέλους της παράταξης αυτής, της κεντροδεξιάς παράταξης. Η κεντροδεξιά παράταξη είναι μια παράταξη της οποίας τα μέλη θέτουν ως προτεραιότητα το έθνος, την ταυτότητα, τη θρησκεία, τους παραδοσιακούς θεσμούς, έτσι, την οικογένεια, την παιδεία, τη μικρομεσαία επιχείρηση. Αυτό είναι η κεντροδεξιά. Εδώ έχουμε μια κυβέρνηση η οποία δηλώνει αντινατιβιστική,
Δηλαδή, ο νατιβισμός είναι η πεποίθηση ότι προηγούνται οι ηθαγενείς κάτοικοι της χώρας από τους μετανάστες. Στη Βουλή ο Πρωθυπουργός είπε ότι εγώ δεν είμαι νατιβιστής. Άρα λοιπόν είναι μια κυβέρνηση μη νατιβιστική. Είναι μια κυβέρνηση η οποία, ας πούμε, ασπάζεται την πολυπολιτισμικότητα, τον εμπλουτισμό, όπως ανέφεραν κυβερνητικοί παράγοντες της ελληνικής κοινωνίας, με αλλογενείς. Είναι μια κυβέρνηση η οποία δεν έχει στηρίξει την μικρομεσαία επιχείρηση, που είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής διάστασης της οικονομίας. Έχουμε μια μαζική εισβολή φαντ σε όλα τα επίπεδα, ξένων φαντ. Έχουν εκποιηθεί δρόμια, αεροδρόμια, λιμάνια, έτσι, τα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, άρα είναι μια κυβέρνηση που δεν, ας πούμε, συνάδει με το κοινό αίσθημα. Αρχικά θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή έχουμε δει αντιστροφές απόψεων, αυτό θα παραμείνει όπως το έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα ή θα αλλάξει εν ώψη των αλλαγών? Λοιπόν, ακούστε. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την τεράστια διαρροή ψηφοφόρων από το κυβερνών κόμμα. Ένας μεγάλος αριθμός ψηφοφόρων στις εκλογές σταμάτησε να ψηφίζει. Δηλαδή, στις τελευταίες εκλογές περίπου υπολογίζουν οι αναλυτές 1 εκατομμύριο ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας ότι δεν πήγαν να την ψηφίσουν. Επίσης, ένα άλλο μεγάλο ποσοστό ψηφοφόρων, υπολογιζόμενο περίπου στο 15-20%, ψήφισαν τα λεγόμενα ταυτοτικά κόμματα, δηλαδή το κόμμα του κ. Βελόπουλου, το κόμμα της Νίκης, το κόμμα του κ. Φιετζόγλου, το κόμμα της κυρίας Λατινοπούλου, το κόμμα, έτσι, αυτά είναι κόμματα καινούργια που δημιουργούνται με αυτό το σκοπό. Δεν είναι ακροδεξιά κόμματα. Εγώ διαφωνώ απολύτως με τον Πρωθυπουργό, ο οποίος τα χαρακτήρισε ακροδεξιά πολιτικά αργία. Είναι δημοκρατικότατα κόμματα και στην ουσία είναι κόμματα που ασπάζονται αυτά που ασπαζόταν η Νέα Δημοκρατία πριν την αναλάβει ο κ. Μητσοτάκης. Πολύ απλά. Επειδή λοιπόν δεν συμφωνούν με αυτά που συμβαίνουν μέσα στη Νέα Δημοκρατία, δεν συμφώνησαν με το γάμο των ομοφύλων, ας πούμε, και με διάφορα τέτοια, οι ψηφοφόροι διέρευσαν σε αυτά τα κόμματα που εκφράζουν αυτές τις αυθεντικές αξίες αυτής της παράταξης που λέγεται κεντροδεξιά. Λοιπόν, επομένως, έχουμε ένα κυβερνών κόμμα το οποίο έχει συρρικνωθεί στο 20 με 25%. Έχουμε μια σειρά από ταυτοτικά κόμματα που βρίσκονται γύρω στο 20% και έχουμε και πολλούς ψηφοφόρους που είναι στο σπίτι τους. Με ρωτήσατε τι πρέπει να γίνει. Για μένα είναι σαφές το τι πρέπει να γίνει. Πρέπει να επανασυσπηρωθεί η κεντροδεξιά ξανά σε μια νέα βάση, ας πούμε με άξονα τις παραδοσιακές αξίες της πατρίδας, του έθνους, της οικογένειας, της παράδοσης, της εθνικής συνείδησης, της εθνικής ταυτότητας κτλ. Υπάρχει ιστορική αναλογία με αυτό που βλέπουμε σήμερα, δηλαδή αυτόν τον κατακαιρματισμό, τον πλήρη δεξιά και αριστερά? Δεν θα το πω μόνο στα δεξιά, με το παρελθόν. Και τι μάθημα πήραμε, εάν υπάρχει τέτοιο αντίστοιχο, ώστε να ξέρουμε τι να περιμένουμε? Κοιτάξτε, το 1950 συνετρίβει το Λαϊκό Κόμμα, η τότε δεξιά, ας πούμε, με τον Κωνσταντίνο Τσαλδάρη, συνετρίβει στις εκλογές και κατακαιρματίστηκε σε πολλά κόμματα. Στη συνέχεια, το 1951, εμφανίστηκε ο στρατάρχης Παπάγος, αρχιστράτηγος 2 πολέμων, του Ελληνοϊταλικού και του Εμφυλίου, ο οποίος είχε τεράστια έγκλη και επανασυσπήρωσε όλη την δεξιά και όχι μόνο την δεξιά, και ένα μεγάλο μέρος του κέντρου. Φανταστείτε και ο Γιώργος Παπανδρέου είχε γίνει βουλευτής του Παπάγου. Έφτιαξε λοιπόν τον Ελληνικό Εθνικό Συναγερμό, κατέβηκε στις εκλογές του 1951, στις οποίες κανένα κόμμα δεν πήρε πλειοψηφία. Ο συναγερμός πήρε 35%. Στις εκλογές του 1952, ένα χρόνο μετά, ο συναγερμός πήρε 50%. Και είναι η παράταξη εκείνη που έβγαλε την Ελλάδα από το χάος που είχε κληρονομηθεί από τον εμφύλιο πόλεμο και έθεσε τις βάσεις της μεταπολεμικής ανάπτυξης και της ευρωπαϊκής πορείας της χώρας. Αυτό το έκανε ο συναγερμός του Παπάγου. Αυτό πρέπει να γίνει και σήμερα. Πρέπει να επανασυσπηρωθεί όλη η πολιτική περιοχή μεταξύ της ακροδεξιάς και της αριστεράς σε μια ενιαία παράταξη με ισχυρά στοιχεία ταυτότητας, η οποία θα προτάξει την επιβίωσή μας ως κράτους και ως έθνους, την ανασυγκρότηση της οικονομίας μας, την ανασυγκρότηση της παιδείας μας, την ανάδειξη νέων ανθρώπων στην πολιτική, και να είστε βέβαιοι ότι όποιος το επιχειρήσει αυτό θα έχει τεράστια απήχηση και επιτυχία. Πολύ ενδιαφέρον. Όλοι μόλις μιλήσατε για το έλλειμμα παιδείας στην Ελλάδα. Όλοι μιλούν για αυτό το έλλειμμα παιδείας. Βέβαια δεν είναι πρώτο στην ατζέντα, δυστυχώς. Αλλά κανείς συνήθως στο δημόσιο λόγο δεν προτείνει συγκεκριμένες λύσεις για το θέμα αυτό.
Καλύτερα από εσάς δεν ξέρω αν κάποιος είναι πολλοί που γνωρίζουν την παιδεία. Άνθρωποι. Έχετε προτείνει σε προηγούμενη συζήτησή μας κάποιες λύσεις. Θα μπορούσατε να μας επαναλάβετε με τα σημερινά δεδομένα και έχοντας βιώσει πλέον όλο το walk και από την άμεση εμπειρία σας με τους μαθητές, τις βασικές κατευθύνσεις του τι πρέπει να αλλάξει και ποιος στόχος πρέπει να τεθεί για την παιδεία. Και εν τέλει τι είναι η παιδεία. Κοιτάξτε, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν εμπειρία. Εγώ έχω εμπειρία 40 ετών στην εκπαίδευση και 10 ετών στην διεύθυνση σχολικής μονάδας. Υπάρχουν κι άλλοι. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όλοι εμείς που έχουμε εμπειρία από την παιδεία δεν κληθήκαμε ποτέ να συμβουλεύσουμε κάποιον υπουργό παιδείας. Η υπουργή παιδείας είναι ό,τι ειδικότητα θέλετε εκτός από εκπαιδευτική. Δεν θυμάμαι ποτέ κανένα υπουργό παιδείας δεν είναι εκπαιδευτικός. Από το Υπουργείο Παιδείας πέρασαν πάρα πολλοί άνθρωποι, καλοί ή κακοί, οι οποίοι όμως δεν είχαν καμία σχέση με την παιδεία, γι' αυτό και κανείς δεν μπόρεσε να κάνει μια βαθιά τομή σε αυτό το ευαίσθητο οργανισμό που λέγεται εκπαιδευτικό σύστημα. Κανείς δεν το έκανε αυτό. Έχω δει με τα μάτια μου δεκάδες υπουργούς παιδείας να αποτυχάνουν παταγωδώς. Λοιπόν, για μένα αυτή τη στιγμή το επίγον είναι να σωθεί ο κλινικά νεκρός μεγάλος ασθενής που είναι η δημόσια εκπαίδευση. Η δημόσια μέση εκπαίδευση. Λοιπόν, αυτό είναι το πρόβλημα. Εκεί φυτά η τεράστια πλειοψηφία των Ελληνοπαίδων. Τα ιδιωτικά σχολεία δεν έχουν μεγάλα προβλήματα, λειτουργούν. Αλλά ας πούμε καλύπτουν ένα πολύ μικρό ποσοστό του πληθυσμού. Το μεγάλο ποσοστό των παιδιών φυτά σε δημόσια σχολεία. Και τα δημόσια σχολεία έχουν πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Εκεί να λοιπόν, το περιγράψετε. Ναι, ακούστε, υπάρχει πρόβλημα τεράστιο υποδομών, ικτρών υποδομών, υπάρχει πρόβλημα υποστελέχωσης. Να θέσω εδώ ένα ερώτημα. Γιατί πρέπει, διάβασα κάποτε, είναι 2.500 εκπαιδευτικοί αποσπασμένοι σε πολιτικά γραφεία, οργανισμούς, υπηρεσίες. Για ποιο λόγο? Έχεις κενά καθηγητών σε δημόσια σχολεία και έχεις αποσπασμένο έναν καθηγητή σε γραφείο, ας πούμε, σε πολιτικό γραφείο ή σε κάποιο οργανισμό ή δεν ξέρω πού. Λοιπόν, πρόβλημα υποστελέχωσης, πρόβλημα επιμόρφωσης. Δηλαδή, διδάσκουν εκπαιδευτικοί που πήραν ένα πτυχίο το 1965 και οι οποίοι δεν έχουν έκτοτε, δεν τους έχει δοθεί ευκαιρία, γιατί πρέπει να ζήσουν κι αυτοί, να επιμορφωθούν. Υπάρχει λοιπόν πρόβλημα υποστελέχωσης, πρόβλημα επιμόρφωσης, υπάρχει πρόβλημα αξιολόγησης. Λοιπόν, η αξιολόγηση εξασφαλιζόταν παλιά με τους επιθεωρητές. Επειδή οι επιθεωρητές θεωρήθηκαν κάκιστα κατά τη γνώμη μου, υπήρχαν βεβαίως και μερικές κακές περιπτώσεις, αλλά οι περισσότεροι ήταν εξαιρετικοί, άνθρωποι φωτισμένοι κτλ. Ήταν βεβαίως αυστηροί και είχαν τη δυνατότητα να επιβάλλουν κυρώσεις και ορθότατα. Λοιπόν, θεωρήθηκαν λοιπόν όργανο του δεξιού κράτους και η κυβέρνηση του Πασόκ το 1982 τους κατήρισε εντελώς. Χωρίς να βάλει στη θέση τους κάποιο άλλο σύστημα αξιολόγησης. Είμαστε, κυρία Αργύρη, το μόνο κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μην σας πω στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, γιατί έχω πάει και σε άλλες χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, είμαστε το μόνο κράτος το οποίο δεν έχει αξιολόγηση στην εκπαίδευση, δεν έχει αξιολογητές, δεν έχει επιθεωρητές. Όλες οι χώρες έχουν inspector στη Γαλλία, inspector στην Αγγλία, στη Ρωσία, στη Βουλγαρία, παντού υπάρχουν επιθεωρητές. Συνεπώς ο έλεγχος της καλής λειτουργίας. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Ένα άλλο τραγικό πρόβλημα είναι ότι έχουμε μαζικές παραιτήσεις διευθυντών σχολείων τα τελευταία 2-3 χρόνια, μαζικές όμως, διότι οι διευθυντές αδυνατούν να αντιμετωπίσουν το κύμα παρεμβάσεων των γονέων και των συλλόγων γονέων, οι οποίοι, ας πούμε, εάν δεν γίνει αποδεκτή η απέτησή τους για χύψη θέμα, καταφεύγουν στην επιθεώρηση, καταθέτουν μηνύσεις, αναφορές κτλ. Και να σας πω και κάτι άλλο, οι διευθυντές παίρνουν ένα αστείο επίδομα, δηλαδή παίρνουν το μισθό τους και ένα επίδομα πολύ, ας πούμε, γλίσχρο. Για ποιο λόγο άλλος να είναι διευθυντής, να έχει όλη την ποινική, αστική, διοικητική, πειθαρχική ευθύνη με 5 μέτωπα γύρω του, να πρέπει να διαχειρίζεται καθηγητές κακοπληρωμένους και κοινωνικά υποβαθμισμένους, να πρέπει να έχει από πάνω του το Υπουργείο, να πρέπει να, ας πούμε, διαχειρίζεται τους γονείς στο συνδικαλισμό με, ξέρω, ένα ποσό αστείο, που δεν τολμώ να το πω εδώ το ποσό που παίρνουν οι διευθυντές, το επίδομα, το διευθυντικό επίδομα. Λοιπόν, επομένως φεύγουνε. Και επίσης οι διευθυντές τι είναι, έχουν περάσει κάποια ειδική, ας πούμε, εκπαίδευση. Ένας καθηγητής που έχει
κάποια προσόντα για κάποια προϋπηρεσία, γίνεται διευθυντής. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, επομένως, χρειάζεται ένας φωτισμένος υπουργός παιδείας, ο οποίος θα σκύψει με αγάπη αλλά και αυστηρότητα πάνω από τον κόσμο της μέσης εκπαίδευσης, της δημόσιας μέσης εκπαίδευσης, με φαντασία, θα φτιάξει σχολές, ας πούμε, δασκάλων. Τελείωσες λοιπόν το βιολογικό της Αθήνας. Σημαίνει ότι μπορείς να μπεις να κάνεις μάθημα. Αυτό θα ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Πώς γίνεται ενδιαφέρον το μάθημα? Γιατί αυτό που ακούμε και ξανακούμε από πάρα πολλά εφήβους τουλάχιστον και λίγο μεγαλύτερες ηλικίες και στα τέλη του λυκείου, είναι ότι το μάθημα είναι μια αγκαρία. Είναι κάτι που πρέπει αναγκαστικά να κάνουν για να μπουν στο πανεπιστήμιο, να έχουν μια καριέρα. Θα μπορούσε να γίνει εφόδιο το μάθημα, θα μπορούσε να γίνει μια διαδικασία που να την αγαπούν τα παιδιά. Υπάρχουν δάσκαλοι στο δημόσιο τομέα, στα δημόσια σχολεία, που είναι εμπνευσμένοι, φωτισμένοι και κάνουν ένα συναρπαστικό μάθημα. Αλλά είναι πολύ λίγοι. Είναι μόνοι, αβοήθητοι, για να μην σας πω ότι ενοχλούν κιόλας ή ότι χαλούν τις ισορροπίες. Ότι οι δάσκαλοι, ότι οι εκπαιδευτικοί έχουν ευθύνες για αυτή την εικόνα είναι αναμφισβήτητο. Βέβαια δεν έχουν την πρώτη ευθύνη. Την πρώτη ευθύνη την έχει το Υπουργείο Παιδείας, το κράτος κτλ. Αλλά έχουν και αυτοί οι ευθύνες. Ας πούμε, μία ευθύνη. Ο μαθητοπατερικός λαϊκισμός. Πώς επιτρέπεις στο μαθητή σου να σου μιλάει στον ενικό? Αυτό έχει γενικευθεί στα δημόσια σχολεία. Πώς επιτρέπεις το μαθητή σου, όταν κάνεις μάθημα, να έχει ανοιχτό το κινητό του ή να μην σε παρακολουθεί? Θέλω να πω δηλαδή, όταν μπαίνει ο διευθυντής στην τάξη, πρέπει τα παιδιά να σηκώνονται όρθια, κύριε Αργύρη. Γιατί σηκώνονται όρθιοι οι υπουργοί όταν μπαίνει μέσα ο πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο? Εγώ θεωρώ το δάσκαλο πιο σημαντικό από τον πρωθυπουργό. Θεωρώ το διευθυντή ενός σχολείου πιο σημαντικό από τον Υπουργό Παιδείας. Είναι στην πρώτη γραμμή του πυρός. Πρέπει να εμπνέει σεβασμό και ο σεβασμός του πρέπει να είναι θωρακισμένος από την πολιτεία με τα ανάλογα διοικητικά εφόδια. Λοιπόν, χρειάζεται επομένως να επανέλθουμε σε κάποια στοιχειώδη πειθαρχία. Εγώ δεν υποστηρίζω ότι πρέπει να επανέλθουμε, ας πούμε, στην ποδιά που φορούσα εγώ ως μαθής, αν και θα μου άρεσε να υπάρχει μια φόρμα αθλητική που να αναγράφεται το όνομα του σχολείου Καποδίστριας, ας πούμε. Έτσι, υπάρχουν τα σχολεία, έχουν ονόματα, είναι ωραίο αυτό. Λοιπόν, να υπάρχει λοιπόν μια ωραία αθλητική στολή, μπλε, ξέρω εγώ, πράσινη, κόκκινη, κίτρινη, που να έχει το στοιχείο του σχολείου. Πολύ ωραίο θα ήταν αυτό. Όμως, δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι στο πώς σκέφτονται τα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να μάθουν να σέβονται τον άνθρωπο που αναλώνει τη ζωή τους για να τα μάθει γράμματα. Πρέπει να μάθουν να μην καταστρέφουν το χώρο τους. Πρέπει να μάθουν ότι δεν είναι το σχολείο χώρος κομματικής αντιπαράθεσης. Δεν είναι χώρος άσκησης επαναστατικών, ας πούμε, καθηκόντων. Δεν είναι το σχολείο κάτι που μπορεί να το κλείνεις και να το ανοίγεις όπου το θες εσύ. Γι' αυτό και θα ήθελα να αλλάξουν και εκπαιδευτική στάση σε τέτοια θέματα και να γίνουν ένα τείχος προς τα παιδιά, απροσπέλαστο, και τα παιδιά να καταλάβουν ότι εδώ ήρθαμε για να μάθουμε γράμματα. Όχι για να κάνουμε πολιτική, όχι για να αμφισβητήσουμε την εξουσία, όχι για να κάνουμε χαβαλέ. Συνδέεται τα θέματα που περιγράψετε πριν λίγο στην εκπαίδευση με την αύξηση της νεανικής βίας και γενικότερα τα θέματα τα κοινωνικά και τα θέματα της ταυτότητας, της κοινωνικής συνοχής συνδέονται με την νεανική βία? Κοιτάξτε, ασφαλώς όταν τα παιδιά δεν συνηθίζουν να έχουν όρια, όταν έχουν απέναντί τους γονείς και δασκάλους, ας πούμε, επίοικείς, όταν δεν πρέπει να είναι επίοικείς, γιατί επίοικείς πρέπει να είναι ο δάσκαλος, αλλά υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές που άμα το παιδί της περάσει, εκεί δεν πρέπει να είσαι επίοικείς, πρέπει να είσαι τιμωρητικός εκεί. Το παιδί πρέπει, ας πούμε, όταν χτυπήσει ένα άλλο παιδί, πρέπει να τιμωρηθεί. Τελεία. Σε αυτό είμαι απόλυτος. Η κακοποίηση, σωματική και λεκτική, σημαίνει βεβαίως και κάποια διαδικασία για να αποκτήσει ένα παιδί συναίσθηση, να το στείλει σε μια δομή με, ας πούμε, ανθρώπους με ειδικές ανάγκες, να δουλέψει εθελοντικά, αλλά πρέπει να τον τιμωρήσει κιόλας. Για να καταλάβει ότι έκανε κάτι κακό. Ασφαλώς λοιπόν, όταν δεν υπάρχουν όρια στο σχολείο και στο σπίτι, αυτό δημιουργεί στα παιδιά μια, ας πούμε, τάση προς την ανεξέλεκτη συμπεριφορά, η οποία πολλές φορές καταλήγει και στη βία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Αργύρη. Μια κοινωνία η οποία δεν διέπεται πλέον από ηθικές αξίες, είναι μοιραίο και νομοτελειακό να οδηγήσει την νεολαία της σε μηδενιστικές συμπεριφορές.
μια νεολαία η οποία ζει σε μια κοινωνία που δεν έχει πρότυπα, δεν έχει αξίες, δεν έχει ανθρώπους που να εμπνέουν, δεν έχει ποιητές και λογοτέχνες, δεν έχει ήρωες, δεν έχει μεγάλους δασκάλους και διανοουμένους, και η ελίτ της οποίας, η ελίτ εντός εισαγωγικών, διδάσκει ότι ο Κολοκοτρώνης ήταν, ας πούμε, εγκληματίας πολέμου, ότι, ας πούμε, το 40 δεν πολεμήσαμε τον εισβολέα, πολεμήσαμε το φασισμό, ένα πολιτικό σύστημα. Δηλαδή μια ελίτ η οποία έχει διαστρεβλώσει την ελληνική ιστορία, έχει υποβαθμίσει τα μεγάλα μας επιτεύγματα και προσπαθεί να διακόψει τη συνέχεια της ιστορίας μας, έτσι, ανά τους αιώνες, αυτή η ελίτ θα παραγάγει νεολαία χωρίς ιδανικά, χωρίς σταθερές. Και η νεολαία χωρίς σταθερές οδηγεί σε αυτές τις εικόνες τις δυστοπικές που βλέπουμε, με τους δεκάδες εφήβους ντυμένους ομοιόμορφα, με μαύρα κουκούλα, μαύρα ρούχα, μαύρα παπούτσια και κινητό, σαν να έχουν βγει από τρισδιάστατο κτυπωτή, που πλακώνονται, ας πούμε, σε διάφορες πλατείες, συνοικίες, απόμερα σημεία των πόλεων κτλ. Μαχαιρώνονται, ιδιοσκοπούν ταυτόχρονα αυτό που κάνουν κτλ. Για μένα είναι η συνολική αποτυχία της κοινωνίας που αντανακλάται σε αυτά που βλέπουμε στη συμπεριφορά των εφήβων. Επειδή αναφερθήκατε στην ιστορία, και ο ελληνισμός μας έχετε πει και εσείς πολλές φορές ότι είναι συνηθισμένος να κάνει ανατροπές. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο είναι το έναυσμα για να κάνει ανατροπή. Δηλαδή, όταν ήταν αδιανόητο να τα βάλουν με τους Πέρσες, με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, με το Τρίτο Ράι. Κι όμως ο ελληνισμός τα έβαλε, κι όμως κατάφερε να επιβιώσει και να νικήσει. Ποιο είναι αυτό που πυροδοτεί την αντίδραση και ξεκινάει τη διαδικασία της αφύπνισης του ελληνισμού? Ακούστε, θα έρθω λίγο πιο μπροστά. Θα έρθω έναν αιώνα πριν. Το 1910, λοιπόν, στις 10 Αυγούστου, ο Κωστής Παλαμάς δημοσίευσε μια σπουδαία ποιητική του συλλογή, τη Φλογέρα του Βασιλιά, όπου ο πρόλογος είναι ο εξής. Ξεκινάει, λοιπόν, περιγράφοντας θλιμμένα την κοινωνία της εποχής του, που είναι μια κοινωνία σε βαθιά παρακμή. Και λέει, λοιπόν, σβησμένες όλες οι φωτιές, οι πλάστρες μες στη χώρα. Στην εκκλησιά, στον κλίβανο, τα ποκαΐδια, οι στάχτες. Γράφει, λοιπόν, περιγράφει μια εικόνα μιας κοινωνίας, ας πούμε, σε κατάσταση καταστολής. Χωρίς πνοή, χωρίς όραμα, χωρίς μέλλον. Και εκεί, λοιπόν, που τελειώνει η πρώτη, ας πούμε, μεγάλη στροφή, έτσι, στη δεύτερη στροφή αλλάζει, ας πούμε, το μότο και λέει και φωνάζει το εξής ο Παλαμάς. Εμπρός, τραγούδι των ηρώων, εμπρός. Και δίνει το σύνθημα, ας πούμε, για μια εθνική αναγέννηση. Λοιπόν, το 15 Αύγουστο, 5 μέρες μετά, έγινε το κίνημα στο Γουδί. Το κίνημα στο Γουδί δεν ήταν ένα πραξικόπημα ή μια στρατιωτική, ας πούμε, επανάσταση, ήταν ένα ας πούμε, υπόμνημα διαμαρτυρίας για την κατάσταση του έθνους, και το οποίο συμπεριλάμβανε συγκεκριμένα αιτήματα για την αναγέννηση της πατρίδας, το οποίο επέβαλαν οι αξιωματικοί που συγκεντρώθηκαν στην περιοχή Γουδί προς τον βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο και του ζητούσαν να παρέμβει, να σταματήσει ο κατήφορος. Και ο βασιλιάς παρενέβη. Έφερε τον Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος ανέλαβε την εξουσία τον Οκτώβριο του 10 και τον Μάρτιο του 12, 1,5 χρόνο μετά, η Ελλάδα ήταν ένα κράτος το οποίο ήταν σε θέση να κηρύξει τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, να τη συντρίψει και τον Οκτώβριο να φτάσει στη Θεσσαλονίκη. Συνεπώς, η τέχνη θα μπορούσε να πυροδοτήσει την αφύπνιση του ελληνισμού. Εγώ αυτό κρατάω ως συμπέρασμα που περιγράφει. Δεν είναι η τέχνη ακριβώς. Ναι, είναι η ποίηση. Αλλά η ποίηση δεν είναι μόνο τέχνη, είναι και πολιτική. Είναι και, αν θέλει, το Παλαμάς εκείνη τη στιγμή λειτουργήσε ως η φωνή της συνείδησης της ελληνικής κοινωνίας, η οποία ζήταγε κάτι καινούργιο και το πήρε. Το απέτησε και το πήρε. Η ελληνική κοινωνία, λοιπόν, σήμερα, επειδή δεν είναι νεκρή η ελληνική κοινωνία. Εγώ γυρίζω όλη την Ελλάδα και κάνω ομιλίες. Βλέπω πολύ καλά πώς σκέφτεται ο κόσμος. Υπάρχει απλά μια τερατώδης πρωτοφανή στην ελληνική ιστορία αναντιστοιχεία κοινωνίας και ηγεσίας, κοινωνίας και πολιτικού συστήματος. Η ελληνική κοινωνία είναι ζωντανή, ζητάει κάτι άλλο από αυτό που έχει και πρέπει με κάποιο τρόπο να το απαιτήσει, να το διαμορφώσει και να το αναδείξει και να το επιβάλλει. Αυτό το κάτι άλλο που λέτε, ή τα πρότυπα που είπατε πριν, ότι είναι αυτό που λείπει ειδικά από τους νέους, που είναι το μέλλον, είναι κακά τα ψέματα. Μπορεί να γεννήσει σήμερα η ελληνική ιστορία, έναν
Αλέξανδρο, έναν Καποδίστρια, πώς γεννιούνται αυτές οι προσωπικότητες? Και κάτι άλλο θα ήθελα να σας ρωτήσω. Χρειαζόμαστε αυτού του είδους ηγέτες αυτή τη στιγμή στο επίπεδο που έχει βρεθεί η κοινωνία, ή πρέπει ο κάθε άνθρωπος να αναλάβει με κάποιο τρόπο πιο άμεσα την ευθύνη της ελευθερίας του και την εξουσία ο ίδιος? Τονίζω και ξανατονίζω και γράφω και επαναλαμβάνω διαρκώς ότι μην περιμένουμε ένα σωτήρα, ένα μεσσία να μας σώσει. Θα απαντήσω χωριστά στα δύο ερωτήματα. Πρώτον, πράγματι σήμερα το μοντέλο της ηγεσίας που απαιτείται είναι τελείως διαφορετικό, γιατί έχουν αλλάξει οι συνθήκες. Αλλά η ουσία της ηγεσίας παραμένει ίδια. Δηλαδή χρειάζεται μια ηγεσία που να αφυπνίσει, να εμπνεύσει, να οραματιστεί, να προβεί σε ρηξικέλευθες μεταβολές των όρων της ζωής μας, να διαμορφώσει νέους θεσμούς, να καταργήσει τους αποτυχημένους παλιούς θεσμούς και κυρίως να φέρει στο προσκήνιο μια νέα γενιά ανθρώπων. Λοιπόν, αυτή την ηγεσία, κυρία Αργύρη, πρέπει να την αναδείξει ο ελληνικός λαός με δημοκρατικές διαδικασίες. Ζούμε σε δημοκρατία. Την εποχή του Καποδίστρια ή του Κολοκοτρώνη δεν υπήρχε δημοκρατία. Αυτοί οι άνθρωποι, οι τεράστιοι άνθρωποι, ας πούμε αναδείχθηκαν εκ των πραγμάτων, διότι η κοινωνία τους αναγνώρισε όσους κατάλληλους να ηγηθούν. Σήμερα είμαστε μια δημοκρατική κοινωνία. Απλά ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας απέχει από τις διαδικασίες, ένα άλλο ψηφίζει απρόθυμα με τη λογική του μοιχείρων, μια καταστρεπτική λογική, και μια άλλη είναι εγκλωβισμένη σε πελατειακά δίκτυα, οικογενειοκρατικές αντιλήψεις και τα λοιπά, και ψηφίζει λάθος. Λοιπόν, η κοινωνία πρέπει να λάβει τις ευθύνες της. Υπάρχουν πάρα πολλοί Καποδίστριες, σας διαβεβαιώ, στην ελληνική κοινωνία. Υπάρχουν σημαντικοί άνθρωποι και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχουμε ανθρώπους να ξαναφτιάξουν αυτό το κράτος. Οι Καποδίστριες αυτοί θεωρείτε ότι ασχολούνται με την πολιτική? Δεν ασχολούνται, δυστυχώς. Τι θα έκανε αυτούς τους ανθρώπους να ασχοληθούν με την πολιτική? Η συνειδητοποίηση ότι βρισκόμαστε σε ένα έσχατο σημείο. Έχουμε πάψει να αναπαραγόμαστε. Οι νέοι φεύγουν μαζικά στο εξωτερικό. Πάνω μας απλώνεται η σκιά του τουρκικού αναθεωρητισμού, που είναι αλλά και των συμπληρωματικών μικροαναθεωρητισμών των Σκοπίων της Αλβανίας κτλ. Το τοπίο το διεθνές είναι ανεξέλεκτο και χαοτικό. Το πολιτικό μας σύστημα έχει αποτύχει να δώσει στους Τούρκους μία σύστοιχη απάντηση στο δικό τους αναθεωρητισμό, προβάλλοντας αντίστοιχα νόμιμα ελληνικά αιτήματα, ας πούμε την αποχώρηση των Τούρκων από την Κύπρο, την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Δεν έχουμε προβάλει εμείς την εφαρμογή του άρθρου 14 της Συνθήκης της Λοζάνης στην Ύβρο και την ΤΕΝ εδώ. Παίζουμε άμυνα και κακή άμυνα. Επομένως, όλα αυτά συγκροτούν ένα σκηνικό που οδηγεί έναν Κινέζο ή έναν εξωγήινο να σκεφτεί αν αυτή η χώρα θα συνεχίσει να υπάρχει στο μέλλον. Εάν συνειδητοποιήσουν οι Έλληνες που βρίσκονται, τότε θα κινητοποιηθούν και θα αναδείξουν την ηγεσία που θα μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτά τα πράγματα, και η οποία βεβαίως η ηγεσία θα πρέπει να συνοδευτεί από τη συμμετοχή όλης της ελληνικής κοινωνίας, διότι μια ηγεσία μόνη της δεν κάνει κάτι αν δεν συμπράξει και η κοινωνία. Επειδή έχετε πει και εσείς τη γνωστή φράση «Ο ελληνισμός προόριστε να ζήσει», και υπάρχει και αυτή σε πολλούς ανθρώπους η διάσταση η μεταφυσική της επιβίωσης του ελληνισμού, θεωρείτε ότι έχουμε σε εισαγωγικά αόρατες δυνάμεις μέσα στον ελληνισμό, ουσιαστικά αδρανείς δυνάμεις, οι οποίες από καιρού εις καιρών σε κρίσιμες στιγμές ενεργοποιούνται, και αναμένεται ότι εν ώψη αυτού του κινδύνου που διατρέχει τώρα όντως για πολύ μεγάλη συρρίκνωση ή μείωση ή εξάλειψη, ο ελληνισμός αναγκαστικά θα ενεργοποιηθούν? Κοιτάξτε, το θεωρώ βέβαιο. Τι θα μπορούσαν να είναι αυτές οι δυνάμεις? Θεωρώ βέβαιο ότι με κάποιον καταλήτη που δεν μπορώ να σας τον προσδιορίσω, ότι με κάποια αλληλουχία γεγονότων που δεν μπορώ να προβλέψω, αυτό το αρχαίο έθνος, το οποίο επεβίωσε σε πείσμα κάθε πρόβλεψης και κάθε αριθμητικών συσχετισμών, όταν δέχτηκε την επίθεση της Περσικής Αυτοκρατορίας που εκτεινόταν από το Πακιστάν μέχρι τη Μικρά Ασία, όταν δέχτηκε
τις δύο μεγάλες πολιορκίες του Χαλιφάτου, το οποίο εκτινόταν από τα Πυρηναία μέχρι την Ινδία, το οποίο κατακτήθηκε από έναν βαρβαρικό λαό τουρκομογγολικής προελεύσεως επί 400 χρόνια και μπόρεσε και πεδίωσε και μπόρεσε και ύψωσε το ανάστημά του και επαναστάτησε και νίκησε και ελευθερώθηκε, θεωρώ ότι αυτό το έθνος κρύβει μέσα του τεράστιες αδρανείς δυνάμεις, τεράστιες, οι οποίες αυτή τη στιγμή απλά σιωπούν και οι οποίες πιστεύω κάποια στιγμή ότι θα ενεργοποιηθούν με έναν τρόπο που αυτή τη στιγμή κανείς δεν φαντάζεται, θα σαρώσουν όλη αυτή τη δομή την παρακμιακή που κυριαρχεί στην Ελλάδα και ας πούμε στο δημόσιο βίο και στα πνεύματα των ανθρώπων και θα προκαλέσει μια αναγέννηση τόσο ισχυρή που θα εντυπωσιάσει εχθρούς και φίλους και θα επαναφέρει την Ελλάδα στο πραγματικό της εαυτό. Ένα πράγμα που μας έχετε πει ότι είναι, αν κρατήσουμε ένα πράγμα από την ιστορία μας ως ελληνισμός, πρέπει να είναι να μην ξαναπέσουμε σε διχόνια. Και δυστυχώς δεν το έχουμε μάθει ακόμα αυτό το μάθημα και από την πρόσφατη ιστορία, με κάθε ευκαιρία, οι Έλληνες τα βάζουν τους Έλληνες. Θα θέλαμε να μας πείτε τρία βασικά πράγματα από αυτού. Πρώτον, ποιος επωφελείται από το να είναι οι Έλληνες διχασμένοι. Δεύτερον, πώς θεραπεύεται αυτό, εάν θεραπεύεται αυτό, δηλαδή ποια είναι η αιτία του, με συγχωρείτε, και τρίτον, πώς θεραπεύεται. Κοιτάξτε, την γενή τάση των Ελλήνων προς τον διχασμό και την διχόνοια την εξεμεταλλεύτησαν οι εχθροί του ανά τους αιώνες, από την εποχή που ο Πέρσης βασιλιάς, έχοντας υποστεί συντηρητικούς στους μυδικούς πολέμους, προσπάθησε να εξαγοράσει τους Έλληνες και να στρέψει τον ένα εναντίον τον άλλο και παραλίγο να το πετύχει. Δεν το πέτυχε όμως. Αυτό το διέρη και βασίλευε ήταν πάντοτε η πολιτική των εχθρών της Ελλάδας και έβρισκαν, ας πούμε, πρόθυμους ανθρώπους να εξαγοραστούν και να ας πούμε στρέψουν, να στραφούν ένας εναντίον του άλλου. Όμως υπήρξαν μεγάλες φυσιογνωμίες στην ελληνική ιστορία που εξέφρασαν την εθνική ενότητα την κρίσιμη στιγμή. Ο Κολοκοτρώνης ήταν μια τέτοια φυσιογνωμία, ο οποίος δέχτηκε, ας πούμε, να φυλακιστεί, ο οποίος ξεπέρασε το θάνατο του παιδιού του από τους πολιτικούς αντιπάλους, ο οποίος δέχτηκε να πάει, έχοντας ελευθερώσει στην Ελλάδα, σε ένα μπουντρούμι της ακροναυπλίας, προκειμένου να μην προκαλέσει εμφύλιο πόλεμο. Έχουμε προσωπικότητες τέτοιες στην Ελλάδα που εξέφρασαν ιστορικά την ενότητα. Σήμερα υπάρχει πολύ μεγάλη, ας πούμε, δυσανεξία μεταξύ των διαφόρων μερίδων της ελληνικής κοινωνίας για διάφορα θέματα. Ας πούμε, το εμβολιαστικό, αντιεμβολιαστικό κίνημα, οι ψεκασμένοι και οι εξυγχρονιστές. Βλέπουμε κάθε 2 χρόνια, 3 εμφανίζεται ένας διχασμός τέτοιος. Λοιπόν, αυτά συμβαίνουν επειδή δεν έχουμε συμφωνήσει στα βασικά. Και επειδή δεν έχουμε βρει ένα πρόσωπο, μια προσωπικότητα που να εκφράσει αυτά τα βασικά. Το βασικό αυτή τη στιγμή είναι η επιβίωσή μας ως έθνος. Και το πολιτικό σύστημα δυστυχώς δεν έχει κατορθώσει να διαμορφώσει μια πλατφόρμα επιβίωσης. Μια κοινή πλατφόρμα επιβίωσης. Οι κυβερνήσεις που εναλλάσσονται στην εξουσία είναι διαχειριστικές και μάλιστα με κακή διαχείριση ως προς τα εσωτερικά και ως προς τους εξωτερικούς κινδύνους. Προσπαθούν να κερδίσουν χρόνο, να κατευνάσουν, να αποφύγουν, ας πούμε, τη ρήξη κτλ. Αυτό δεν είναι ηγεσία όμως. Ο ηγέτης πρέπει να συσπυρώσει το έθνος σε ένα κοινό παρονομαστή με την αποδοχή των διαφόρων ποικίλων απόψεων που υπάρχουν σε μια κοινωνία, που εύλογα υπάρχουν, αλλά να εμπνεύσει την κοινωνία και να την οδηγήσει σε μια κατεύθυνση σωτηρίας καταρχήν, ανάπτυξης και προόδου στη συνέχεια. Συσπυρώνεται η δική μας η κοινωνία, δηλαδή μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια. Συσπυρώνεται. Ακούστε, συσπυρώνεται. Να σας πω ένα παράδειγμα. Δεν σας λέω για το 40 που πήγανε από το Χαρίλαο Φλωράκη μέχρι τον Διονύση Παπαγενόπουλο και τον Παναγιώτη Κανελόπουλο μέχρι τον Κωνσταντίνο Δεσποτόπουλο στα βουνά να πολεμήσουν τις Αλβανίες, όλοι μαζί. Και το 12-13 υπήρχε εθνική ενότητα, τρομακτική. Να σας πω ένα πιο πρόσφατο περιστατικό. Τα Ήμια. Όταν ανακοινώθηκε ότι οι Τούρκοι
ας πούμε, αποβιβάστηκαν στις βραχονισίδες αυτές, επικράτησε κλίμα 40. Το έχω ζήσει εγώ αυτό. Εγώ σηκώθηκα να πάω στη μονάδα μου και ζήτησα να με στείλουν στην πρώτη γραμμή του πυρός και οι αξιωματικοί μου είπαν: δεν έχουμε που να σας στείλουν. Δεν ξέρω, όλοι θέλουν να πάνε στην πρώτη γραμμή του πυρός. Ποιον θα στείλουμε πρώτον? Όλη η ελληνική κοινωνία σύσσωμη ήταν αποφασισμένη να υπερασπιστεί τον εαυτό της. Όχι, νομίζω ότι οι Έλληνες έχουν τη δυνατότητα να ενωθούν ψυχικά. Αρκεί να βρεθεί κατάλληλη ηγεσία. Αυτό λείπει. Μπορεί να δημιουργηθεί από την κοινωνία η κατάλληλη ηγεσία, να αναδειχθεί? Κοιτάξτε, η ελληνική κοινωνία μετά τη χρεοκοπία του 2010 παραπλανήθηκε από διαδοχικούς, ας πούμε, λαοπλάνους πολιτικούς, οι οποίοι έλεγαν διάφορα ψέματα εν γνώση τους ή μη εν γνώση τους. Δεν ξέρω αν ο Γιώργος Παπανδρέου, όταν έλεγε ότι λεφτά υπάρχουν, το ξέρει ή δεν το ξέρε. Δεν ξέρω αν πραγματικά ο Τσίπρας εννοούσε ότι θα καταργήσει τα μνημόνια ή αν το είπε για να τον ψηφίσει ο κόσμος. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Αλλά πάντως αυτό που ξέρω είναι ότι ο κόσμος, ευρισκόμενος σε απόγνωση, ψήφιζε ανθρώπους που του έλεγαν κάτι που δεν θα υλοποιείται στη συνέχεια. Αυτό προκάλεσε, αν θέλετε, μια συνεχή αναβολή του προβλήματος μέχρι σήμερα, όπου η ελληνική κοινωνία, αγόμενη από, ας πούμε, προεκλογικές υποσχέσεις σε προεκλογικές υποσχέσεις, δεν συνειδητοποίησε ότι δεν υπάρχει λύση σε αυτά που λέγανε όλοι αυτοί, σε αυτά που λένε όλοι αυτοί, και ότι η μόνη λύση είναι μια ριζική αναδόμηση του κράτους και της κοινωνίας και της οικονομίας μας. Και κυρίως της παιδείας μας, βέβαια. Αυτό εκκρεμεί. Η μεγάλη εκκρεμότητα είναι αυτή. Και είναι μπροστά μας και θα πρέπει η ελληνική κοινωνία να το καταλάβει και να αναλάβει τις ευθύνες της. Θα θέλαμε να κλείσουμε με το εξής ερώτημα. Εάν οι μαθητές σας, που φαντάζομαι πολλοί από αυτούς το έχουν κάνει, σας ρωτούσαν γιατί να προσπαθήσω, για ποιο μέλλον να προσπαθήσω, τι τους απαντάτε? Ποιο είναι το αισιόδοξο, εμπνευστικό και ρεαλιστικό μήνυμα που μπορείτε να δώσετε σε κάθε νέο που θέλει να προσπαθήσει για την πατρίδα του, γιατί πραγματικά το πιστεύει, και να μην φύγει στο εξωτερικό, για παράδειγμα? Είχε πει ένας μεγάλος Γάλλος ποιητής: αν είναι να πεθάνουμε για την Ελλάδα. Μια φορά κανείς πεθαίνει. Θέλω να πω, αν είναι να προσπαθήσουμε για ένα έθνος που αξίζει τον κόπο. Ποιο είναι αυτό το έθνος? Όλα τα έθνη αξίζουν τον κόπο να επιβιώσουν, αλλά εγώ βάζω μπροστά το ελληνικό. Γιατί? Διότι το ελληνικό έθνος δίδαξε την ελευθερία, τη δημοκρατία, τον ανθρωπισμό, τη φιλοσοφία, την επιστήμη, δίδαξε τη γενναιότητα, τον ηρωισμό, δίδαξε, ας πούμε, την δυνατότητα ενός έθνους να επιβιώσει σε αντίξωες συνθήκες. Σε αυτά όλα οι Έλληνες ήταν πρώτοι. Η ελληνική γλώσσα είναι σπουδαία γλώσσα, διότι δημιουργεί έναν αλγόριθμο στον εγκέφαλό μας, ο οποίος αλγόριθμος γεννά ευφυΐα, γεννά ποίηση, γεννά φαντασία, γεννά αυτό που είχε πει ο Καστοριάδης, την αυτοθέσμηση, δηλαδή την ικανότητα να σκεφτείς εξ αρχής νέους τρόπους ανθρώπινης συμβίωσης, νέους θεσμούς. Αυτά γίνανε στην Ελλάδα. Καμία άλλη χώρα δεν γέννησε τη δημοκρατία. Καμία. Η δημοκρατία γεννήθηκε εδώ. Οι άλλοι την κληρονόμησαν από εμάς. Την υιοθέτησαν από εμάς. Την αντέγραψαν από εμάς. Θέλω να πω, ένα τέτοιο έθνος δεν αξίζει τον κόπο να συνεχίσει να υπάρχει? Για ένα τέτοιο έθνος δεν αξίζει τον κόπο να αγωνιστείς? Αυτή είναι η απάντησή μου. Ότι είμαστε ένα σπουδαίο έθνος και να κοιτάξουμε να συνεχίσουμε να υπάρχουμε. Και επειδή είμαστε σπουδαίο έθνος, παρά τη σημερινή μας προσωρινή πτώση, γι' αυτό και έχω την πεποίθηση ότι η Ελλάδα προόριστη να ζήσει, όπως είπε ο Χαρίλαος Τρικούπης, και θα ζήσει. Κύριε Μελιτόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την παρουσία σας εδώ και για το αισιόδοξο της σημερινής κουβέντας. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Μπορείτε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ με τη συνδρομή και τη συμμετοχή σας. Μπορείτε επίσης να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας εγγραφή, αφήνοντας το μήνυμά σας και το σχόλιο σας και μοιραζόμενο το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά.